Καλώς ήλθατε στην παρουσίαση του προγράμματος Easy Ergani 2 Advanced που αφορά την ψηφιακή κάρτα και την ψηφιακή οργάνωση χρόνου του προσωπικού της επιχείρησής σας. Πρόκειται για μια web εφαρμογή στην οποία μπορείτε να συνδεθείτε με τους κωδικούς σας από οποιοδήποτε σημείο και από οποιαδήποτε συσκευή θέλετε, εφόσον υπάρχει σύνδεση στο ίντερνετ. Για να εκδώσετε τους κωδικούς εισόδου στην εφαρμογή, πληκτρολογείτε σε μια σελίδα στο ίντερνετ www.union.gr. Επιλέγετε «Εγγραφή» και συμπληρώνετε τα πεδία επί της οθόνης. Προσοχή! Τα πεδία «Ψευδώνυμο» και «Κωδικός» είναι τα πεδία που θα χρειαστείτε για την είσοδό σας στην εφαρμογή. Μόλις ολοκληρώσετε, επιλέγετε «Υποβολή». Πληκτρολογείτε εκ νέου www.unioneasy.gr ώστε να μεταβείτε στο πρόγραμμα. Δηλώνετε τους κωδικούς που εκδώσατε πριν στα πεδία «Όνομα χρήστη» και «Κωδικός χρήστη» και επιλέγετε το πεδίο «Να με θυμάσαι» ώστε να μην χρειάζεται να πληκτρολογείτε τους κωδικούς σας σε κάθε σύνδεση. Επιλέγετε «Σύνδεση», δηλώνετε την επωνυμία της εταιρείας και πατάτε «Δημιουργία». Επιλέγετε «Μισθοδοσία» για να εισέλθετε στην εταιρεία σας. Απομένουν 2 βήματα για την ενεργοποίηση της εταιρείας. Δηλώστε τους κωδικούς εύκα και πατήστε «Επόμενο». Μόλις ενημερωθείτε για την επιτυχή καταχώρηση στοιχείων, επιλέγετε το παράρτημα που θέλετε και πατάτε «Επόμενο». Μην διακόψετε την εργασία, καθώς γίνεται ανάκτηση των εργαζομένων και η αρχικοποίηση των βασικών ρυθμίσεων της εταιρείας σας. Μόλις εμφανιστεί αριστερά το μενού, μεταβείτε στην επιλογή «Εργαζόμενοι». Από εδώ μπορείτε να δείτε τα στοιχεία των εργαζομένων και να εκτυπώσετε τα QR codes ώστε να τα δώσετε στους εργαζόμενους. Επιλέξτε τους εργαζόμενους που θέλετε και πατήστε επάνω αριστερά το πρώτο εικονίδιο. Το πρόγραμμα θα σας εκτυπώσει σε νέα σελίδα τα QR codes των εργαζομένων, οπότε επιλέγετε δεξί κλικ και εκτύπωση για να προχωρήσετε. Σε επόμενη ενότητα θα αναλύσουμε πώς ο εργαζόμενος μπορεί να έχει στο κινητό του το προσωπικό του QR code. Στις εγγραφές των εργαζομένων, οι κενές στήλες είναι πληροφορίες που ενημερώνονται από την εφαρμογή της μισθοδοσίας και αφορούν δευτερεύουσες λειτουργίες του προγράμματος που θα αναλύσουμε επίσης σε επόμενη ενότητα. Η εφαρμογή είναι ενεργοποιημένη σε κανονική λειτουργία. Αυτό σημαίνει ότι σκανάροντας ένα QR code θα γίνει κανονικά η αποστολή στο πληροφοριακό σύστημα Ergani. Σε περίπτωση που θέλετε να έχετε πιλωτικά την εφαρμογή, μπορείτε να απενεργοποιήσετε την αποστολή από τις ρυθμίσεις Card Scanner, επιλέγοντας «Όχι» στο πεδίο αποστολής στο Ergani. Θα δούμε αναλυτικά όλα τα πεδία και τη λειτουργία τους στην ενότητα ρυθμίσεις. Επιλέγετε «Αποθήκευση». Επιλέξτε από το μενού Card Scanner. Στην οθόνη θα εμφανιστούν οι επιλογές προσέλευση-αποχώρηση και αφού ο εργαζόμενος επιλέξει τη σωστή κατάσταση, θα ανοίξει η κάμερα ώστε να σκανάρει το QR code. Στη συνέχεια βγαίνει μήνυμα για επιτυχημένη ή μη αποστολή και επιστρέφει στην οθόνη με τις 2 επιλογές. Σε αυτή την οθόνη έχετε ακόμη μία επιλογή που σχετίζεται με συσκευές οι οποίες έχουν 2 κάμερες μπροστά και πίσω. Πατήστε το εικονίδιο στο κέντρο της οθόνης ώστε να δείτε τις επιλογές. Το ένα εικονίδιο με το ανθρωπάκι ενεργοποιεί πάντα την κάμερα μπροστά, ενώ το άλλο την κάμερα πίσω. Επόμενη ενότητα είναι το ψηφιακό ωράριο που θα σας βοηθήσει να παρακολουθείτε το πρόγραμμα εργασίας των εργαζομένων. Η σημερινή ημέρα έχει διαφορετικό χρώμα ώστε να ξεχωρίζει καθώς οι προηγούμενες ημέρες είναι κλειδωμένες για λόγους ασφαλείας. Ας δούμε μια γρήγορη καταχώρηση προγράμματος και τι επιλογές έχετε. Κάνοντας αριστερό κλικ πάνω σε μια ημέρα, επιλέγετε τον εργαζόμενο που θέλετε να ενημερώσετε. Πατώντας Ctrl και αριστερό κλικ, μπορείτε να επιλέξετε παραπάνω από έναν εργαζόμενο για πολλαπλή καταχώρηση. Πατήστε την επιλογή ημέρας, ώστε να δηλώσετε το ωράριο που θέλετε. Αυτή η επιλογή εξυπηρετεί εργαζόμενους με ίδιο ωράριο όλη την εβδομάδα.
Δηλώνετε τύπο εργασίας και ώρα από έως, αν ο τύπος είναι εργασία ή τηλεργασία. Την ώρα μπορείτε να τη δηλώσετε είτε από το ψηφιακό ρολόι πληκτρολογώντας την ώρα, είτε από το αναλογικό ρολόι. Για να κάνετε αντιγραφή αυτής της ημέρας σε παραπάνω ημέρες της εβδομάδας, επιλέξτε το εικονίδιο με το ημερολόγιο επάνω δεξιά και αφήστε επιλεγμένες τις ημέρες τις οποίες θέλετε να ενημερωθεί το ωράριο που συμπληρώσατε. Το εικονίδιο δίπλα από το ημερολόγιο θα σας βοηθήσει να δηλώσετε ότι πρόκειται για σταθερό ωράριο, ώστε να επαναλαμβάνετε χωρίς να χρειάζεται εσείς να το συμπληρώνετε κάθε φορά. Πατήστε «Αποθήκευση» ώστε να αποθηκευτούν οι αλλαγές και να μεταφερθείτε πάλι στο ημερολόγιο. Επόμενη επιλογή καταχώρησης είναι η εβδομάδα και εξυπηρετεί εργαζόμενους με διαφορετικό πρόγραμμα ανά ημέρα. Ο τρόπος καταχώρησης είναι ακριβώς ο ίδιος, το μόνο που αλλάζει είναι ότι εμφανίζεται φόρμα με όλη την εβδομάδα για να καταχωρήσετε. Πάνω δεξιά μπορείτε και πάλι να δηλώσετε ότι πρόκειται για σταθερό ωράριο. Ας δούμε τις υπόλοιπες επιλογές στο πάνω μέρος της οθόνης. Η αντιγραφή και η επικόλληση σας δίνει τη δυνατότητα να αντιγράψετε από όλους ή μερικούς εργαζόμενους μία εβδομάδα και πηγαίνοντας με τα βελάκια στην εβδομάδα που θέλετε, να πατήσετε επικόλληση ώστε να έρθουν αυτόματα όλα τα ωράρια για να μην τα καταχωρήσετε ξανά. Ο έλεγχος ωραρίων για να λειτουργήσει προϋποθέτει την ενημέρωση των εργαζομένων από τη μισθοδοσία που θα δούμε παρακάτω και σας ενημερώνει για την ορθότητα του προγράμματος που έχετε δηλώσει βάσει της σύμβασης του εργαζόμενου καθώς και για τυχόν προσαυξήσεις. Τέλος, οι επιλογές εβδομαδιαίο, μηνιαίο αναφέρονται στην απεικόνιση του ημερολογίου. Ολοκληρώνοντας με το πρόγραμμα εργασίας θα δείτε πως η καταχώρηση αδειών είναι ακριβώς ίδια από θέμα επιλογών και διαχείρισης. Επιλέγετε έναν ή περισσότερους εργαζόμενους και πατάτε ημέρας. Δηλώνετε τον τύπο αδείας και ώρα από έως μόνο στην περίπτωση οροάδειας. Μπορείτε και πάλι να επιλέξετε να επαναληφθεί η άδεια σε παραπάνω από μία ημέρες και πατάτε αποθήκευση. Έχετε και εδώ τις επιλογές αντιγραφή και επικόλληση, καθώς και την απεικόνιση του ημερολογίου σε εβδομαδιαίο και μηνιαίο. Επόμενη επιλογή είναι οι αποστολές που μπορείτε να στείλετε στο πληροφοριακό σύστημα Εργάνη από το πρόγραμμα. Μπορείτε να στείλετε πρόγραμμα εργασίας, άδειες, αλλά και ψηφιακή κάρτα σε περίπτωση αδυναμίας πρόσβασης στην εφαρμογή. Διαλέγετε τον τύπο και συμπληρώνετε το διάστημα. Μόλις εμφανιστούν από κάτω οι εργαζόμενοι, τσεκάρετε όλους ή όσους εργαζόμενους επιθυμείτε και πατάτε αποστολή. Σε όλες τις αποστολές το πρόγραμμα θα σας τυπώσει σε επόμενη σελίδα το αποδεικτικό υποβολής, το οποίο τυπώνετε και επιστρέφετε στο πρόγραμμα. Ειδικά για την αποστολή εκπρόθεσμης ψηφιακής κάρτας θα πρέπει να συμπληρωθεί και ο λόγος εκπρόθεσμης δήλωσης. Ένας από τους λόγους εκπρόθεσμης δήλωσης είναι η αδυναμία επικοινωνίας του προγράμματος με το πληροφοριακό σύστημα Εργάνη λόγω εργασιών. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό να γνωρίζετε ότι σε αυτή την περίπτωση, αν ο εργαζόμενος σκανάρει την κάρτα του στην εφαρμογή και δεν υπάρχει επικοινωνία με το πληροφοριακό σύστημα Εργάνη, τότε το χτύπημα της κάρτας παραμένει σε εκκρεμότητα και θα υποβληθεί αυτόματα μόλις αποκατασταθεί το πρόβλημα, χωρίς εσείς να χρειαστεί να κάνετε τίποτα. Άλλη μια σημαντική ενότητα είναι οι αναφορές που μπορείτε να πάρετε από το πρόγραμμα. Στο ιστορικό Card Scanner έχετε τη δυνατότητα να δείτε τα χτυπήματα των εργαζομένων χρησιμοποιώντας τα φίλτρα για γρηγορότερη αναζήτηση. Επίσης, το ιστορικό Card Scanner μπορείτε να το κατεβάσετε σε αρχείο Excel και να το έχετε στον υπολογιστή σας, καθώς πρέπει να έχετε τα δεδομένα σε βάθος χρόνου 10 ετών. Ακόμη, έχετε τη δυνατότητα να εκτυπώσετε ή να αποθηκεύσετε σε Excel το πρόγραμμα εργασίας, καθώς και τις άδειες για το χρονικό διάστημα που θέλετε. Μέχρι στιγμής έχετε παρακολουθήσει το 80% της λειτουργίας του προγράμματος και μπορείτε να δουλέψετε χωρίς κανένα πρόβλημα. Ας δούμε τώρα τις επιπλέον επιλογές που έχετε στο πρόγραμμα.
Κάτω από το λογότυπο της Union και τη διεύθυνση υπάρχουν κάποια εικονίδια που αφορούν στη διαχείριση της εταιρείας. Στο εικονίδιο με την οθόνη έχετε όλες τις λειτουργίες που πραγματοποιήσατε κατά την ενεργοποίηση της εταιρείας. Τις επιλογές αυτές δεν θα τις χρειαστείτε, εκτός και αν χρειαστεί να ενημερωθεί το προσωπικό λόγω κάποιας νέας πρόσληψης, οπότε θα κάνετε ανάκτηση εργαζομένων. Την ενεργοποίηση της εταιρείας θα τη χρειαστείτε μόνο αν αλλάξουν οι κωδικοί ΕΦΚΑ και την επιλογή παραρτήματος μόνο αν επιλέξατε λάθος παράρτημα κατά την ενεργοποίηση. Το επόμενο εικονίδιο πραγματοποιεί σύνδεση στο πληροφοριακό σύστημα Εργάνη και είναι ορατό μόνο από τον κύριο χρήστη του προγράμματος. Το χρησιμοποιούμε κυρίως για έλεγχο δεδομένων. Στη συνέχεια έχουμε τους χρήστες του προγράμματος. Όπως θα δείτε, υπάρχει ένας χρήστης στο πρόγραμμα που είναι ο διαχειριστής. Παρ' όλα αυτά, ο διαχειριστής μπορεί να δημιουργήσει πολλούς δευτερεύοντες χρήστες με διαφορετικούς ρόλους και διαφορετικές άδειες. Αρχικά, επιλέξτε επεξεργασία του κύριου χρήστη, ώστε να δώσετε άδεια επικοινωνίας του προγράμματός σας με το πρόγραμμα μισθοδοσίας Union του λογιστή σας. Επιλέξτε την καρτέλα κλειδιά και πατήστε το συν για δημιουργία. Πολύ σημαντικό είναι να επιλέξετε στην άδεια Read-Write, ώστε να επιτρέψετε την ανταλλαγή δεδομένων με το λογιστή σας. Στη συνέχεια θα πρέπει να στείλετε τα κλειδιά στο λογιστή σας, ώστε να τα περάσει στο πρόγραμμά του. Πατώντας αριστερό κλικ πάνω στο κλειδί, γίνεται αυτομάτως αντιγραφή, οπότε μπορείτε να μεταβείτε στο email σας και να κάνετε επικόλληση. Επαναλαμβάνετε τη διαδικασία για το δεύτερο κλειδί και στη συνέχεια επιλέγετε αποθήκευση. Πάμε να δημιουργήσουμε έναν δεύτερο χρήστη με τον οποίο θα μπαίνουν στο πρόγραμμα όλοι οι εργαζόμενοι, ώστε να τους παρέχετε το προσωπικό τους QR code. Πατάτε προσθήκη και δηλώνετε μετά το πρόθεμα το όνομα χρήστη. Δηλώνετε το συνθηματικό που θέλετε, επιλέγετε στον ρόλο εργαζόμενος και πατάτε αποθήκευση. Σε επόμενη ενότητα θα δούμε τη σύνδεση στο πρόγραμμα ως εργαζόμενος. Έστω ότι θέλετε να δώσετε πρόσβαση και σε κάποιον άλλο υπεύθυνο της επιχείρησης, χωρίς όμως να χρησιμοποιεί τους κωδικούς σας και χωρίς να έχει άδεια πρόσβαση σε όλο το μενού. Κάντε προσθήκη ενός νέου χρήστη και επιλέξτε ρόλο εργοδότη. Στη δεύτερη σελίδα θα ορίσετε αν ο χρήστης θα έχει πρόσβαση σε όλο το μενού ώστε να μπορεί να επεξεργαστεί τα δεδομένα ή αν η πρόσβαση αυτή θα είναι μόνο για προβολή. Ο ρόλος κάρτα εργασίας είναι για να δημιουργήσετε έναν χρήστη που έχει σαν πρόσβαση μόνο το card scanner. Συνήθως προτείνουμε να ανοίγουν χρήστες με τον συγκεκριμένο ρόλο σε επιχειρήσεις με πολλαπλές εισόδους που δεν υπάρχει έλεγχος από κάποιον υπεύθυνο της συσκευής, ώστε να μην υπάρχει πρόσβαση σε καμία άλλη πληροφορία του προγράμματος. Το εικονίδιο με το κουδουνάκι είναι οι ειδοποιήσεις του προγράμματος. Το πρόγραμμα σας ειδοποιεί για τις εξής περιπτώσεις: μη προσέλευση εργαζομένων, μη αποχώρηση εργαζομένων, χτύπημα κάρτας σε ημέρα αδείας ή ρεπό, νέα έκδοση του προγράμματος. Ως προς τη διαχείριση των ειδοποιήσεων, το πρώτο εικονίδιο είναι για να επισημάνετε ως διαβασμένες όλες τις αδιάβαστες ειδοποιήσεις. Το δεύτερο εικονίδιο είναι για να αναζητήσετε μία ειδοποίηση και το τρίτο εικονίδιο είναι για την ανανέωση των ειδοποιήσεων ώστε να δείτε τυχόν νέες ειδοποιήσεις. Η επιλογή «Δείτε όλες» είναι για να δείτε όλες τις ειδοποιήσεις, καθώς κάθε φορά που επιλέγετε τις ειδοποιήσεις φαίνονται αυτές που δεν είναι διαβασμένες. Τελευταίο εικονίδιο στη σειρά είναι οι ρυθμίσεις, από όπου μπορείτε να δηλώσετε διάφορες παραμέτρους του προγράμματος. Όπως θα δείτε, οι ρυθμίσεις είναι συμπληρωμένες με τις προτινόμενες από εμάς τιμές, παρόλα αυτά μπορείτε να τροποποιήσετε ό,τι θέλετε. Στην ενότητα ψηφιακό ωράριο μπορείτε να δηλώσετε να μην κλειδώνει το προηγούμενο διάστημα του ημερολογίου, κυρίως για επιχειρήσεις που έχουν οδηγούς οι οποίοι στέλνουν πρόγραμμα εργασίας μεταγενέστερα και όχι προγενέστερα της εφαρμογής του. Στην καρτέλα Card Scanner μπορείτε να απενεργοποιήσετε τον έλεγχο για το ψηφιακό ωράριο και τις άδειες, ώστε να μην βγαίνουν προειδοποιητικά μηνύματα κατά το σκανάρισμα των QR codes των εργαζομένων. Η επιλογή αποστολής στο Εργάνη
Όπως είπαμε και νωρίτερα, με όχι σας δίνει την δυνατότητα πιλωτικής εφαρμογής της ψηφιακής κάρτας, καθώς δεν στέλνει στο πληροφοριακό σύστημα Εργάνη τα χτυπήματα. Τέλος, στα λεπτά πρόωρης προσέλευσης, προτείνουμε 10, αν ισχύει κάτι διαφορετικό στην επιχείρησή σας, το δηλώνετε στο πεδίο και το πρόγραμμα θα βγάλει απαγορευτικό μήνυμα κατά την είσοδο του εργαζόμενου σε περίπτωση που η διαφορά είναι μεγαλύτερη. Στις ρυθμίσεις ειδοποιήσεων έχετε δυνατότητα να ορίσετε αν θα λαμβάνετε υπόψη η ευέλικτη προσέλευση του εργαζόμενου ως προς τον έλεγχο μη προσέλευσης που θα κάνει το πρόγραμμα για να σας ειδοποιήσει. Επίσης, δηλώνετε τα λεπτά μετά την αποχώρηση του εργαζόμενου που θέλετε να σας ειδοποιήσει το πρόγραμμα σε περίπτωση μη αποχώρησης. Αντίστοιχα, η επιλογή που έχετε για τις προσωπικές ειδοποιήσεις που θα δέχεται ο εργαζόμενος στην εφαρμογή του είναι να τις απενεργοποιήσετε. Μεταβείτε στο μενού «Βοηθητικά», «Πρότυπα ωράρια». Από εδώ έχετε τη δυνατότητα να αποθηκεύσετε ημερήσια ωράρια τα οποία χρησιμοποιείτε συχνά ώστε να τα δηλώνετε εύκολα και γρήγορα στο ψηφιακό ωράριο. Επιλέγετε προσθήκη και δηλώνετε μία σύντομη περιγραφή. Στη συνέχεια δηλώνετε τύπο εργασίας και ώρα από έως και πατάτε αποθήκευση. Για να συμπληρώσετε το ψηφιακό ωράριο με τα πρότυπα ωράρια, μεταβείτε στο μενού «Ψηφιακό ωράριο» και επιλέξτε το εικονίδιο με το ρολόι. Αφού ενεργοποιηθεί η λειτουργία, επιλέξτε ένα πρότυπο ωράριο και κάντε αριστερό κλικ στις ημέρες που θέλετε να το ενεργοποιήσετε. Μπορείτε να απενεργοποιήσετε τη συμπλήρωση μέσω πρότυπων ωραρίων από το ίδιο εικονίδιο. Τελευταία ενότητα είναι οι ομάδες εργαζομένων. Από εδώ μπορείτε να δημιουργήσετε ομάδες ώστε να διαχωρίσετε τους εργαζόμενους που έχετε για ευκολότερη διαχείριση. Επιλέγετε προσθήκη, δηλώνετε μία περιγραφή και πατάτε αποθήκευση. Επιλέξτε από το μενού τους εργαζόμενους και στη στήλη «Ομάδα» μπορείτε να δηλώσετε σε ποια ή ποιες ομάδες ανήκει ο εργαζόμενος. Αυτό θα σας βοηθήσει σε όλο το μενού του προγράμματος να φιλτράρετε τους εργαζόμενους ώστε να συμπληρώσετε τα ωράριά τους, τις άδειές τους ή τις αποστολές που πρόκειται να κάνετε. Ας δούμε τώρα τη διαδικασία που πρέπει να ακολουθήσει ο εργαζόμενος από το κινητό του ώστε να έχει την εφαρμογή με το προσωπικό του QR Code. Ανοίγει μία σελίδα στο ίντερνετ και πληκτρολογεί www.unionizy.gr. Πληκτρολογεί τους κωδικούς πρόσβασης που θα του δώσετε και τσεκάρει το πεδίο να με θυμάσαι, ώστε να μην χρειάζεται να πληκτρολογεί τους κωδικούς σε κάθε είσοδο. Μόλις εμφανιστεί το μενού, επιλέγει «Εργαζόμενος» και πληκτρολογεί το άφημί του. Μόλις εμφανιστεί το μενού, επιλέγει «Εργαζόμενος» και πληκτρολογεί το άφημί του. Πατώντας «Εισαγωγή» θα εμφανιστεί στην οθόνη το QR code του εργαζόμενου και πατώντας ξανά «Εισαγωγή» θα αποθηκευτεί στο μενού. Από κάτω υπάρχουν δύο επιλογές, ιστορικό card scanner και πρόγραμμα εργασίας, που έχουν τα προσωπικά στοιχεία του εργαζόμενου από το πρόγραμμα του εργοδότη. Τέλος, θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε ότι μπορείτε να κάνετε εγκατάσταση της εφαρμογής στον υπολογιστή σας ή σε οποιαδήποτε κινητή συσκευή από το εικονίδιο ή από τις επιλογές που έχει ο κάθε browser που χρησιμοποιείτε. Κλείνοντας την παρουσίαση, σας ενημερώνουμε ότι το τμήμα υποστήριξης εφαρμογών της εταιρείας μας είναι διαθέσιμο να απαντήσει σε όλες σας τις απορίες στο 210 69 26 910 και στο 215 215 91 90.